Θα μιλήσω για τις ελεκτικές και διοικητικές δράσεις τις οποίες έχει αναλάβει το Σώμα Ελεγκτών Επιθεωρητών Δημόσιας Διοίκησης, δίνοντάς σας συγκεκριμένα παραδείγματα από τις δράσεις εκείνες που θεωρώ ότι είναι οι πιο σημαντικές και οι πιο επίκαιρες. Πλαστά δικαιολογητικά. Πολλή συζήτηση έχει γίνει για τα πλαστά δικαιολογητικά ως μια ενδεχόμενη δεξαμενή πειθαρχικά ελεγχόμενων υπαλλήλων. Πολλά νούμερα έχουν ακουστεί στο παρελθόν. Θα ήθελα να αποσαφηνίσω την αλληλουχία των ενεργειών στις οποίες έχει προβεί το Σώμα Ελεγκτών, έτσι ώστε να έχουμε και μια πραγματική αίσθηση και διαστασιολόγηση του προβλήματος και του εύρους της παρέμβασης που μπορούμε να πετύχουμε. Καταρχάς, να πούμε ότι για πρώτη φορά, με αφορμή τη Δημοτική Αστυνομία, έγινε ένα συστηματικός έλεγχος γνησιότητας τίτλων σπουδών. Να σας παρουσιάσω τώρα κάποιες ακόμα ενδιαφέρουσες δράσεις ελεγκτικές του Σώματος Ελεγκτών που έχουν για εμάς κάποιο ιδιαίτερο αποτέλεσμα. Υπάρχει μια δράση που αφορά τον έλεγχο ενός διαγωνισμού ο οποίος έγινε στην πυροσβεστική για 3.400 θέσεις πυροσβεστών πενταετούς υποχρέωσης και 400 θέσεων πολιτικού προσωπικού. Έχουμε πολλές καταγγελίες από επιλαχόντες σε αυτό το διαγωνισμό. Είναι μια γνωστή υπόθεση αυτή ακριβώς, ότι υπήρχαν διάφορες παρατυπίες, κυρίως ως προς την υποβολή ψευδών υπεύθυνων δηλώσεων σχετικά με την ικανότητα διεκπαιρέωσης στρατιωτικής θητείας. Ιώτα 1, Ιώτα 2, Ιώτα 3 και όλα τα σχετικά. Έχει συσταθεί ήδη μια τριμελής επιτροπή με μια κοινή υπουργική απόφαση δικιά μου και του Υπουργού Δημόσιας Τάξης, η οποία θα ελέγξει σε μηδενική βάση όλα τα πιστοποιητικά, όχι μόνο της βεβαίως σωματικής ικανότητας. Η Επιτροπή αυτή έχει δεσμευθεί ότι θα ολοκληρώσει το έργο της εντός 50 εργάσιμων ημερών. Συνεπικουρείται και από το Σώμα Ελεγκτών Επιθεωρητών Δημόσιας Διοίκησης. Θεωρώ ότι το χρονοδιάγραμμα είναι ρεαλιστικό και πιστεύω ότι σε 2 μήνες από τώρα θα έχουμε συγκεκριμένα αποτελέσματα για έναν διαγωνισμό για τον οποίο έχουμε βάσιμες υποψίες ότι υπήρχαν πολλά προβλήματα.